Κάτσε, κάτσε. Πρέπει να ντερώσουμε, να σου κάνουμε κομμάτια. Άρα, μαθήκαμε. Μπορείς να σου πεις εσύ και μόνο εσύ. Τι με πήρες από πέρα, να σε έχω σύντροφο. Το χέρι σου. Στέλνει το χέρι. Όχι, το ψημάς. Το ψωμά το χέρι σου. Σου βάλε τα μάτια, πώς μπορείς να κλαις. Αέρα μπρος. Εμείς είμαστε και εσείς από παντού. Όμως να βάλει και δυο. Να ράβει μας τις άκρες του μαγνού. Δεν ψωμά. Όχι, επομένως δεν ξέρω. Πήγες και εμένα που μοιάζει και δεν είναι. Ελάβω λάβω στο κύμα. Ψωμά, θα φαμίλια. Παιδιά. Ιδιαίτερα γωνίες. Έχει αξία του. Σε ένα φέρει από πολύ. Αυτό έκανε. Πού να πει μπορεί. Για στάσου, ρε. Και τα πιάσαμε. Και πώς και δεν τα πιάσαμε. Μήπως ξέρω. Για από εμένα, πρέπει εδώ να το σταματήσουμε με τους χάλια δράμους μας. Τι να μου κάνεις, Στέλιο! Ρε πες του να κάνει άκρη. Κάνε ένα ψωμά. Όχι, ο Στέλιος. Στέλιο, πήγε πιο πέρα. Ναι, μεγάλα τα καρπονίκατα. Να. Για το σωσφίτα το φωτάλα ο Σπυρόπουλος. Για τα μάτια όμως μια ξεδιέρνης, μια σκουπέλα, βάλει εδώ και σκεφτεί. Στέλιο. Ο Σπυρόπουλος. Γεια σου, τι έπαιξε το νική. Είναι και ο νική έρχεται την πρώτη. Γρόσα αέρα, γρόσα να μιλάει και γρήγορα. Τράβα, τσίπα, τύπα, βέτνε. Πρέπει να του κοιτάζει γρόσα. Ψωμά πού είσαι. Έτσι κάτσε. Δίπλα πρέπει να σας πειράξω παλιοζητανά γιατί θα καταλάσσετε έτσι δύο άντρες. Να τους σκίσετε. Που είναι από την κοινή και είναι τη γυναίκα του γενιά. Να τους δώσε και ένα υλικό. Ένα θέλω να του κοιτάζει το άλλο. Μα. Κι άλλα αποπληγή εχθρική, ναι, Εχθρική, ναι, μα έχουν γνώμη πληγή. Ήθελαν να σας διδάξουν κάτι που είναι χρήσιμο. Πώς μπορεί να μας διδάξουν κάτι χρήσιμο, καλή οδηγία να Ψωμά, δώσουμε ψωμά. Από τους εχθρούς μαθαίνετε τον έξι. Η προπλέξη για όλη την ερώτηση. Πότε δεν μαθαίνετε. Πιο αριστερά ρε ψωμούλη. Από το φίλο να προηγηθρός στο μεγάζει να το βρεις. Να, απλά από τους εχθρούς του, δεν έχει τους φίλους του. Αν δεν τους αρχίζουν κάτω, γιατί τους πηγαίνει πολεμικά. Και έτσι σώσουμε παιδιά του και μακρύο. Ναι, ακούσουμε πολύ πρώτη διάφορα να μας πούν. Ίσως αντικεί. Μαθαίνεις φυσικά και τους εχθρούς. Φαίνεται έξω θυμός και πίσω λεβαδίνα. Δίκιο, αν και η δικιά μου χάρη. Σπυρόπουλο πάρα πολύ στην άκρη κάθεται. Θα το κάνω. Όχι, όχι, κάτσε έτσι. Βάλε κάτω σουκάλι. Τον πήρα, είδε με, είδε. Βάλε κάτω σουκάλι. Μέσα στο εδώ περό μας θα τραβήξουμε. Έτσι θα με τύχει καγεράκι, ρε. Θα με τύχει. Δεν θα σε δει, θα με τύχει. Θα σε καλύψω εγώ. Αναφύγουμε δεν πρέπει. Αν πάει και μας σκοτώσουν, σε εκείνο θα αποταμιάσουν στον κεραμικό. Δες τι κάνει. Κρατευτείτε πρώτες γραμμές εχθρικά, σκύψτε πρώτα να πουλήσετε. μετά από μία ώρα εσύ. Έκασε με μάλλον δεν παίρνουνε. Εκεί κάτω. Πού πήγαινε το μαζί, δεν παίρνουνε. Στα Χανιά και ξαναγύρισε. Μέσω Χανίων. Αποτέλεσμα το παρόν που δεν βγει. Να το δείχνουμε. Αποτέλεσμα στο πώς του. Έτσι θα τους λέει. Τι κύριε και από πού. Από την Ελλάδα της οξύτητας. Και τι είσαι κάμερα που θα σταματάει το μιλόν. Οπότε λέγουν τα ζήτητα και έρχομαι να σας ζήτητα. Με τη δική σου δουλειά. Τι λες, τι να λέει αυτό. Πώς το μάθα. Είστε μαζί μας έδωσε και ο Αλέξης. Να νικάει καλά να είσαι στα γαμά. Τι χτυπάει.
Έλα, Στέλιο, χόρεψε με. Ψωμά θα μου πάμε Μάλλον σας φέρνει να σας ευχηθούμε. Μαστέ. Στέλιο, κάντε καμιά μαλακία. Είναι ηλίθιος. Είναι ηλίθιος ο ψωμάς.